Μιλήσαμε για πυρκαγιές, για πυροσβέστες, για ριάκια και πάμε στην έκλειψη που θα μας πάει πραγματικά μια ροή, μια ευθεία και θα μας βγάλει στις 21 Φεβρουαρίου του 2027. Είναι οι τελευταίες εκλήψεις που γίνονται στον άξονα που έχουν σχέση με την εποχή των τελευταίων 2.000 ετών Παρθένου Ιχθύ. Διότι το γυρίζουμε από εκεί και σιγά σιγά θα πάμε σε ζώδια της φωτιάς και του αέρα. Κατά τη γνώμη μου, οτιδήποτε έχει σχέση με το νερό θα φανεί τώρα. Έτσι λοιπόν, Δευτέρα, 24 του μηνός, ο ήλιος και την Τρίτη μέχρι τις 2 η ώρα το μεσημέρι είναι αμοιβαία υποδοχή, μπήκε ο ήλιος στην Παρθένο, είναι αμοιβαία υποδοχή τον Ερμή ακόμα στο Λέοντα. Με το που μπήκε ο ήλιος στην Παρθένο και γίνεται αυτή η έκλειψη πάνω στα άστρα της Φωμαλχώ και απέναντι Βασιλίσκο κλπ. Που έχουν αλλάξει όλα. Αλλάζει μια καινούρια εποχή, αλλάζει ηγεσία. Παλιά ήταν τα πλοία, ήταν τα καράβια. Ο Θεμιστοκλής έτσι έσωσε τον κόσμο κατά κάποιον τρόπο της τότε Ευρώπης, με τα ξύλινα τείχη. Σαν να αλλάζει αυτή η εποχή των νερών και να ξαναγυρίζουμε σε μια αρχετυπική εποχή, περισσότερο με τον αέρα, και οι καινούργοι ήρωες είναι αυτοί του αέρα και της φωτιάς. Έτσι λοιπόν, μέχρι και αύριο, που θα είναι η σελήνη αμοιβαία υποδοχή και με τον Άρη που είναι σε πτώση στον καρκίνο, και όσο προχωράει, αυτό είναι το θέμα, ότι είναι τετράγωνο με τον Κρόνο. Μην τον φοβάστε τον Κρόνο, που θα παίξει ένα τεράστιο ρόλο σε αυτή την έκλειψη. Καθώς θα είναι όλη τη βδομάδα και θα συνεχίζει, ο Άρης τετράγωνο με τον Κρόνο. Θα μας βοηθήσει πάρα πολύ αύριο 24, το βασιλικό μπλε, το αγαπημένο ναυτικό μπλε, έτσι, τα χρώματα της ελληνικής σημαίας. Και θέλω να σας το πω αυτό γιατί μπαίνουμε σε μια εβδομάδα βαθιάς κάθαρσης, αποτοξίνωσης και ανανέωσης. Μη βάζετε, γιατί έχω φίλους και πελάτες και λοιπά που μου λένε ναι, τα ακούω αυτά που λες και έχω ένα μικρό πετραδάκι ή ξέρω εγώ το βάζω μέσα στην τσέπη μου. Δοκιμάστε να βάλετε τα χρώματα μαξιμάλ. Θα χρειαστούν πάρα πολύ, γιατί όσο πιο πολύ έχει επιφάνεια το χρώμα, δοκιμάστε το, να δείτε τη διαφορά που θα κάνει. Γιατί βοηθάει και εσάς, βοηθάει και τον άλλον που δεν χρειάζεται να το βλέπει, μπορεί να είναι και τυφλός. Οι μεγαλύτεροι καλλιτέχνες και λοιπά είχαν αρχίσει να χάνουν και την όρασή τους και παραπάνω. Ή και χρωμοθεραπευτές ήτανε τυφλοί και όμως κάνανε τέλεια συστήματα και βοηθήσαν ένα σωρό κόσμο. Δεν έχει σημασία, είναι δόνηση που έρχεται και μας συντονίζει. Νομίζω ότι το πιο σημαντικό είναι αυτή τη βδομάδα της έκλειψης. Έτσι λοιπόν, και αύριο τα χρώματα της ελληνικής σημαίας, 24 του μηνός, και από την Τρίτη, γύρω στις 2 η ώρα το μεσημέρι και λοιπά, το γυρίζουμε στο βιολετί. Θέλω να σας πω ότι Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη τα χρώματα είναι μοβ,
η όχρους φλόγα με νεξεδιά, βιολετιά. Τα πιο ίσως αποτοξινωτικά χρώματα είναι όλη αυτή τη βδομάδα. Ο Ερμής θα μπει στην Παρθένο, τέρμα η αμοιβαία υποδοχή, στην κόκκινη ζώνη, γιατί υπάρχει το μάτι του Κυκλώνα που είναι μια φαινομενική ηρεμία. Και μετά είναι η κόκκινη ζώνη. Δεν είμαστε στο πορτοκαλοκόκκινο, είμαστε στο κατακόκκινο. Λοιπόν, θα βοηθήσει πάρα πολύ ο αμέθιστος από την Τρίτη μέχρι και την Πέμπτη 10 η ώρα το βράδυ και θα μας προετοιμάσει για αυτή την έκλειψη που το πιο σημαντικό κατά τη γνώμη μου, γιατί θα ακούσετε και άλλους αστρολόγους, έχουν τη γνώμη τους εννοείται, εγώ δεν τους ακούω, μπορεί να ακούω Feng Shui, μπορεί να ακούω αριθμολογία, αστρολόγους δεν ακούω, αλλά όταν μου τους στέλνουν βλέπω ότι ο καθένας λέει άλλα. Αυτό που κατά τη γνώμη μου θα σας έλεγα είναι ότι Παρασκευή και Σάββατο είναι η έκλειψη. Η έκλειψη θα γίνει ευτυχώς 7 η ώρα το πρωί, είναι μερική έκλειψη σελήνης. Αν είστε Αμερική, Καναδά κλπ. Θα έλεγα να την αποφύγετε. Ευτυχώς στην Ελλάδα εκείνη την ώρα έχει ανατείλει ο ήλιος και δεν φαίνεται τίποτα. Δεν είναι πάνω στην Ελλάδα. Υπάρχει προστασία για την Ελλάδα μας και την Κύπρο βέβαια. Αν είστε από εκεί μεριά, τώρα αν είστε στην Αγγλία, 11 η ώρα το βράδυ, ξέρω εγώ, νομίζω δεν υπάρχει, θα κοιμόμαστε. Αλλά θα έλεγα να την αποφύγετε. Κοιμηθείτε καλύτερα. Είναι η έκλειψη που δίνει τη μεγαλύτερη σημασία, κατά την άποψή μου, στην πίστη και στην αγάπη για τη γαία. Έχουμε ξεχάσει τη γαία, έχουμε ξεχάσει τη γιαγιά μας δηλαδή, την πραγματική γιαγιά μας. Είναι ταυτετράγωνο τον ουρανό. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε σε αυτή την έκλειψη που γίνεται, που ουσιαστικά πιάνει όλη τη βδομάδα, αλλά η κόκκινη ζώνη είναι από την Τρίτη 2 η ώρα το μεσημέρι Ελλάδος και εκεί ας πούμε 25 του μηνός, μέχρι και το Σάββατο, αυτή είναι η κόκκινη ζώνη. Αποφύγετε πολλά. Οι εκλήψεις είναι εκλάμψεις. Είναι ώρα για να ανοίξει το μυαλό και να πάρουμε ιδέες και εμπνεύσεις και όχι να μπούμε στη δράση. Σκεφτείτε το λίγο αυτό, ότι μπορεί να μας έρθουν πραγματικά ουρανοκατέβατες ιδέες που είναι απίστευτης ιδιοφυΐας. Μην μπούμε ακόμα στη δράση, να το αφήσουμε στη ροή και να έχουμε όλο το σχέδιο. Εγώ θα έλεγα μέχρι να πάει τουλάχιστον πρωτομηνιά. Τώρα, εγώ θα σας ζητήσω να ξέρετε ότι η εβδομάδα, από ό,τι σας είπα, από την Τρίτη και έπειτα είναι κατακόκκινη. Βέβαια, ο καθένας στο προσωπικό του οροσκόπιο μπορεί να έχει ένα μάτι του Κυκλώνα για μερικές ώρες και να ευνοεί μόνον αυτόν. Οπότε μη διστάστε να επικοινωνήσετε μαζί μου, γιατί μπορεί, άμα πρέπει όντως να κάνετε κάτι, να υπάρχει ένα παραθυράκι για το οροσκόπιο του καθενός προσωπικά. Εγώ ξέρω για το δικό μου, ξέρω για τους μαθητές μου κλπ. Μπορεί να ισχύει, αλλά αυτό που ισχύει για τον έναν,
Γιατί εδώ τα λέμε πιο γενικά, μπορεί να μην ισχύει για τον άλλον. Γενικά όμως είμαστε στην κόκκινη ζώνη και αυτό που μας θυμίζει αυτή η εκλειψάρα, που δεν έχει ξαναγίνει, μπορεί να έμοιαζε λίγο με το 1947-48, μπορεί να έμοιαζε, είναι σαν να είναι εκατομμύρια χρόνια πριν, γιατί είναι στη σειρά όλοι οι πλανήτες ανοιχτοί σαν βεντάλια. Η αρχή του υδροχώου, η αρχή του ιχθύ, η αρχή του κρυού, ο Χείρονας είναι στον Ταύρο, η αρχή του Ταύρου δηλαδή, η αρχή του Διδύμου που χτυπάει την έκλειψη. Θέλω να σας πω ότι είναι όλα στη σειρά μέχρι και την Παρθένο. Είναι ελάχιστα ζώδια που δεν συμμετέχουν σε αυτή την πυραμίδα, σε αυτή τη βεντάλια. Όλοι τρίβουν τα μάτια τους. Αυτοί που ξέρουν βέβαια, όπως ξέρανε από την αρχαία εποχή ότι τα γεωμετρικά, τα τριγωνομετρικά σχήματα κατεβάζουν πληροφορία από το πολύ βαθύ σύμπαν, από φανταστείτε από τη Φωμαλχώ, που δείχνει την έναρξη της εποχής του υδροχώου. Προς τα εκεί πάμε, θεωρήστε το ένα πρόλογο. Τι σημαίνει η έκλειψη αυτή? Πολλοί άκουσα ότι μιλήσανε για την αγάπη, την ανιδιοτελή. Η ανιδιοτελής αγάπη είναι κάτι εξαιρετικά σπάνιο, το οποίο έχει να κάνει ότι όχι με τίποτα μαζοχισμό, όσο με βαράς εγώ σ' αγαπάω, αλλά έχει να κάνει ότι αγαπάω τον κόσμο και προσφέρω και κάνω το καθήκον μου κάθε φορά ως ένας καλοπροαίρετος, καλοκάγαθος, καλός και αγαθός άνθρωπος. Και όσες φορές και να την εκμεταλλευτούν αυτήν την αγάπη, εγώ δεν το βάζω κάτω, όχι με το ίδιο άτομο, αλλά θα συνεχίσω να έχω αυτή την πίστη και την εμπιστοσύνη ότι κάνω το καλό, το ανώτερο του φωτός, γιατί στο τέλος της ημέρας είναι θέμα επιλογής αν ο άλλος θα εκμεταλλευτεί αυτό. Διότι νιώθω ότι αυτό με κάνει έναν πολίτη του σύμπαντος κόσμου, πάντα για το ανώτερο καλό. Θα του δώσω αυτή την ευκαιρία και από εκεί και πέρα αυτός μπορεί να κάνει την επιλογή να την εκμεταλλευτεί ή όχι. Δεν θα με σταματήσει στο επόμενο άτομο που πάλι, όπως λέμε στα νομικά, ουδής ένοχος, άνευ αποδείξεων, όπως λέμε στο Minority Report, που με το που σκεφτόταν ο άλλος κάτι κακό, τον συλλαμβάνανε. Δεν είναι έτσι. Λοιπόν, θα μπορούσε να έχει σχέση με την ανιδιοτελή αγάπη. Κατά τη γνώμη μου, έχει περισσότερο σχέση με την πίστη. Δηλαδή, έτσι όπως γίνεται όλη αυτή η λιτανία των πλανητών, ο ένας δίπλα στο κάθε ζώδιο μετά τον άλλον συνέχεια, και ο Άρης να είναι τετράγωνο με τον Κρόνο, αυτόν τον Κρόνο μην τον φοβάστε. Είναι σαν να σου λέει ότι ακόμα κι αν δεν φαίνεται στη δράση και κάπου φαίνεται σαν να σου κλείνουνε το δρόμο, είναι ευκαιρία να κάτσεις λίγο και να σκεφτείς τι αξίζει τη δράση σου και τον κόπο σου. Και φυσικά η πίστη είναι αυτό που λέμε το κλασικό, ότι τίποτα δεν γίνεται για να στην πει, για να στη φέρει εναντίον σου, αλλά να έχεις πίστη ότι όλα γίνονται υπέρ σου. Γίνονται για το ανώτερο καλό. Ό,τι και να γίνεται, λειτουργεί τελικά για σένα. Αποκλείεται η φύση
να σε βλάψει. Μπορεί να σε γρατζουνίσει το γατί, μπορεί, ξέρω εγώ, να σε τσαντήσει ο φίλος. Γίνεται για κάποιο λόγο. Και είναι υπέρ σου αυτό που γίνεται. Νομίζω ότι αυτό είναι το νόημα της έκλειψης και επειδή είναι ταυτετράγωνο με τον ουρανό, θεωρώ ότι περνάμε τσούκου τσούκου σε μια εποχή που ο αέρας, το διάστημα, διότι τελικά στην αρχαία εποχή όλα αυτά που λέμε τα πλοία, η Άργο, το πλοίο των Φαάκων, το πλοίο του Οδυσσέα, τα ένα σωρό πλοία που ήταν πλοίαρχος και ναύαρχος, ο Αχιλλέας, ο γιος της Θέτιδας, ήτανε πλοία? Μήπως ήταν κάτι άλλο? Μήπως δεν ήταν πλοία? Μήπως ήταν αερόπλοια, τα οποία γινόντουσαν και υποβρύχια και πηγαίνανε και όπου θέλανε και συντονίζονταν? Και να το κλείσω έτσι για το νόημα της έκλειψης. Έχει να κάνει με τη θεϊκή συγχρονικότητα, έχει να κάνει με το συντονισμό ότι από την αρχαιότητα που δίναν τεράστια σημασία στην αστρολογία, που εκείνη την εποχή ήταν μαζί με την αστρονομία. Νιώθανε πού να πάνε, πού να σταθούνε. Δεν ήταν ότι είχαν μυστική τεχνολογία. Μυστική τεχνολογία έχουν οι άγγελοι. Έχει ο Θεός, έχει ο Δημιουργός. Είχαν θεϊκή συγχρονικότητα. Είχαν αυτήν την επαφή με τις πύλες, με τους χωροχρονικούς κόμβους και ξέρανε στο κατάλληλο μέρος, την κατάλληλη στιγμή και μπορούσαν να κάνουν αυτές τις μεταβάσεις. Έτσι λοιπόν αυτή είναι η έκλειψη, θα μας βοηθήσει Παρασκευή και Σάββατο πάρα πολύ το ματζέντα, το φούξια της μεταμόρφωσης. Για να τα ξαναπούμε την Κυριακή, θεωρώ ότι το μάτι του Κυκλώνα αυτή τη βδομάδα γενικά εκτός από τα προσωπικά οροσκόπια είναι η Κυριακή του Αγίου Αλεξάνδρου, που είναι και εδώ δίπλα ο Αγιος Αλέξανδρος στο Φλίσβο. Νομίζω ότι είναι λίγο το μάτι του Κυκλώνα, είναι η σελήνη αμοιβαία υποδοχή με τον Άρη, υπάρχει προστασία, θα τα ξαναπούμε λοιπόν την Κυριακή με κατακόκκινα και κάπου αυτή η έκλειψη θα ξεσπάσει, θα φύγουν τα απόνερα, άρα αυτό που είναι το σημαντικό είναι να μπούμε πώς το λέμε στο παδισί, όχι στην ενόραση, σε αυτόν που, όχι στην εποπτεία, πώς το λέμε, στον ένα ταινιστή. Είναι μια φράση πολύ αγαπημένη του δασκάλου, στα Μουστίνη. Να μπούμε στον ένα ταινιστή και να ξέρουμε ότι τίποτα δεν είναι ούτε τόσο άσχημο, ούτε τόσο παραδεισένιο, να μην μπούμε σε αυτή την πολικότητα, μια να είμαστε στα κάτω μας, μια να είμαστε στα πολύ high μας. Αυτό το κάνει η έκλειψη της σελήνης κάθε φορά. Να κρατάμε λίγο μικρό καλάθι, να ξέρουμε ότι υπερπολαπλασιάζει τα συναισθήματα, αλλά και απ' την άλλη, επειδή γίνεται ταυτετράγωνο με τον ουρανό Ιχθύ Παρθένο, να αγκαλιάσουμε τη γη και να την ευχαριστήσουμε, όπως οι αρχαίοι μύστες, και να έχουμε εμπιστοσύνη ότι ό,τι και να γίνει και το συναίσθημα είναι τεράστια δύναμη και να μην ζούμε μόνο στο μυαλό μας και στις θεωρίες και στις φιλοσοφίες. Τύπου Λαο Τσε, τύπου Ρούμι, εννοείται ότι είπαν σπουδαία πράγματα.
Αλλά αν εμείς βιώνουμε αυτό που βιώνουμε, είμαστε μοναδικοί, είναι σημαντικό και είμαστε ευγνώμονες και για το συναίσθημα. Το οποίο έκλειψη είναι, θα περάσει. Κάλλη πορτοκάλι.